Μια βαθιά σιωπή βάραινε τον Ρίτσαρντ Κάρπεντερ για δεκαετίες, βαρύτερη από οποιαδήποτε από τις διάσημες συνθέσεις του. Το κοινό παγκοσμίως λάτρευε τα διαχρονικά τραγούδια που παρήγαγε με τη μικρότερη αδερφή του, Κάρεν. Ωστόσο, οι άψογοι φωνητικοί του συνδυασμοί έκρυβαν μια ταραγμένη πραγματικότητα. Αν και η Κάρεν διέθετε μια φωνή για μια γενιά ικανή να συγκινήσει εκατομμύρια, η προσωπική της ζωή επιδεινώθηκε, καταστρέφοντας τελικά τα αγαπημένα της πρόσωπα. Στο πιο προσωπικό σημείο καθόταν ο Ρίτσαρντ, ο αδελφός της, ο συνεργάτης της και τελικά ο επιζών της. Αναλογιζόμενος στο παρελθόν, αποκάλυψε κρυμμένα μυστικά που αλλάζουν ριζικά την αντίληψή μας για την κληρονομιά των Κάρπεντερ και την τραγική της κατάληξη. Οι ρίζες αυτής της θλίψης ξεκίνησαν με τις σκιές της παιδικής ηλικίας και τους οικογενειακούς διχασμούς. Στις 2 Μαρτίου 1950, η Κάρεν Κάρπεντερ γεννήθηκε στο νοσοκομείο Grace New Haven στο Connecticut. Ο μεγαλύτερος αδερφός της, Ρίτσαρντ, γεννημένος το 1946, είχε ήδη αναγνωριστεί ως η ιδιοφυΐα του σπιτιού. Επιδεικνύοντας άψογο τόνο στην ηλικία των 4 ετών, ο Ρίτσαρντ άρχισε να γράφει μουσική από τα 5 γενέθλιά του. Η Άγνες, η μητέρα τους, κατέγραφε σχολαστικά την πρόοδο του γιού της, καυχόμενη για τις ικανότητές του σε όποιον τον άκουγε. Η Κάρεν έλαβε ένα εντελώς διαφορετικό είδος προσοχής, που συχνά απορρίπτονταν ως απλώς ένα παιδί που χτυπούσε τα σκεύη της κουζίνας. Αυτή η κραυγαλαία ανισότητα έθεσε τους σπόρους για την αέναη, απεγνωσμένη αναζήτηση της Κάρεν να κερδίσει την επιβεβαίωση της μητέρας της. Ο Χάρολντ, ο πατέρας τους συντηρούσε μέσω μιας τυπογραφικής εργασίας, αν και το πενιχρό του εισόδημα μόλις που συντηρούσε τον οικοκυριό. Κερδίζοντας περίπου $7.200 ετησίως μέχρι το 1963, μετέφερε την οικογένεια στην Καλιφόρνια όταν εμφανίστηκε μια νέα προοπτική. Πούλησαν το μέτριο ακίνητό τους στο Connecticut για $12.500 και αγόρασαν μια κατοικία στο Downey για $13.500. Ωστόσο, ο πραγματικός καταλύτης για αυτή τη μετανάστευση ήταν ο Ρίτσαρντ. Η Άγνες ήταν πεπισμένη ότι το Λος Άντζελες θα ήταν το ιδανικό εφαλτήριο για τη μουσική φήμη του γιού της. Σε επιστολές προς συγγενείς περιέγραφε με ενθουσιασμό λεπτομερώς τους πολλά υποσχόμενους ορίζοντες του Ρίτσαρντ, παραλείποντας εμφανώς την Κάρεν. Ξεριζωμένη στα 13 της, η Κάρεν δυσκολεύτηκε με τη μετάβαση. Η διάλεκτος της ανατολικής ακτής την αποξένωσε στο Λύκειο Ντάουνι, επιδεινώνοντας τη φυσική της ντροπαλότητα και αφήνοντάς την να νιώθει εντελώς εκτός τόπου. Μια καθοριστική στιγμή τελικά έφτασε. Κατά τη διάρκεια ενός σχολικού μουσικού προγράμματος, η Κάρεν αρχικά πειραματίστηκε με το Glockenspiel. Όταν η ντράμερ της ορχήστρας παραιτήθηκε, ζήτησε να αναλάβει εκείνη. Ο δάσκαλος γρήγορα αναγνώρισε την έμφυτη ρυθμική της ικανότητα. Ρυθμοί που συνήθως απαιτούσαν μήνες εξάσκησης κατακτήθηκαν από την Κάρεν σε εβδομάδες. Πριν τελειώσει η χρονιά, ερμήνευε αβίαστα περίπλοκα κομμάτια όπως τα Caravan και Μαλαγκένια. Ακόμα και με αυτή την αναμφισβήτητη ικανότητα, η Άγνες παρέμεινε ατάραχη. Ο Ρίτσαρντ έλαβε ως δώρο ένα πιάνο Baldwin αξίας $755 και ιδιαίτερα μαθήματα, ενώ η Κάρεν τελειοποιούσε την τέχνη της στα δανεικά drums χωρίς οικονομική υποστήριξη. Μια συγκλονιστική καταχώρηση στο ημερολόγιό της στο Λύκειο αποτύπωσε αυτή τη δυναμική. Η μαμά νομίζει ότι ο Ρίτσαρντ είναι ο Μότσαρτ και εγώ είμαι απλός θόρυβος. Αντίθετα, ο Ρίτσαρντ θεωρούσε τον ρυθμό της εκπληκτικό, ανακαλύπτοντας σύντομα ότι τα φωνητικά της ταλέντα ήταν ακόμη πιο εκπληκτικά. Η άνοδος των Carpenters είχε ξεκινήσει. Μέχρι το 1965, ο 19χρονος Ρίτσαρντ δημιουργούσε jazz ενορχιστρώσεις, ενώ η 15χρονη Κάρεν τράβηξε τα βλέμματα πίσω από τα drums. Μαζί με τον μπασίστα Wes Jacobs ξεκίνησαν το Richard Carpenter Trio, κατακτώντας την πρώτη θέση στο Hollywood Bowl Battle of the Bands του 1966 με το πρωτότυπο κομμάτι του Richard, Iced Tea. Αυτό εξασφάλισε χρόνο στο στούντιο της RCA, αλλά το jazz στυλ τους δεν βρήκε απήχηση κατά την εποχή της rock, οδηγώντας στη διάλυση του τρίο. Όλα άλλαξαν όταν η Κάρεν τραγούδισε αδιάφορα το I'll be seeing you. Ο Ρίτσαρντ εντυπωσιάστηκε από τη μεγαλοπρέπεια των φωνητικών της, παρά το γεγονός ότι η Κάρεν θεωρούσε τον εαυτό της πρωτίστως τραγουδίστρια κρουστών. Το 1967 ίδρυσαν την Spectrum, εστιάζοντας στις φωνητικές αρμονίες, αν και τα στελέχη της απέρριψαν ως υπερβολικά ήπιες. Ατάραχος, ο Ρίτσαρντ προσάρμοσε τις ενορχιστρώσεις του για να αναδείξει το μοναδικό κοντράλτο της Κάρεν.
Η μεγάλη τους επιτυχία υλοποιήθηκε το 1969 όταν ένα αργό demo του Ticket to Ride έφτασε στον στέλεχος της A&M Records, Herb Alpert. Μαγεμένος υπέγραψε μαζί τους στις 22 Απριλίου. Επειδή η Karen ήταν 19 ετών, οι γονείς της συνυπέγραψαν τα έγγραφα. Ο εισαγωγικός τους δίσκος, Offering, αργότερα μετονομάστηκε σε Ticket to Ride, δεν σημείωσε μεγάλη επιτυχία, αλλά απέδωσε με εξαιρετικό τρόπο το τραγούδι, το παίξιμο των drums και το παίξιμο του μπάσου της Karen. Ο κόσμος μόλις άρχιζε να βιώνει τη φωνή που θα χαρακτήριζε μία εποχή. Με την παγκόσμια υπεροχή ήρθε και η συντριπτική πίεση της τελειότητας. Το μνημιώδες σημείο καμπής του συνέβη στις 25 Ιουλίου 1970 με το τραγούδι «They long to be close to you». Μέσα σε λίγες εβδομάδες εκτοξεύτηκε στο νούμερο 1 του Billboard Hot 100, κυριαρχώντας για 4 συνεχόμενες εβδομάδες. Τα αδέρφια μετατράπηκαν αμέσως σε διεθνή είδωλα. Το επόμενο άλμπουμ τους, Close to You, έφτασε στο νούμερο 2 στις αμερικανικές charts και στο νούμερο 1 στον Καναδά. Σε ηλικία μόλις 20 ετών, η Karen κατήχε μία από τις πιο αναγνωρίσιμες φωνές της Αμερικής. Μήνες αργότερα παρουσίασαν το τραγούδι We've Only Just Begun, το οποίο αρχικά γράφτηκε από τους Paul Williams και Roger Nichols για μια διαφήμιση τράπεζας. Αναγνωρίζοντας την εξαιρετική του εμφάνιση, ο Ρίτσαρντ έπεισε τον Williams να το επεκτείνει. Κυκλοφόρησε τον Αύγουστο του 1970, ανέβηκε στο νούμερο 2 του Hot 100 και κυριάρχησε στα charts σύγχρονης μουσικής για ενήλικες για 7 εβδομάδες. Το κομμάτι εξελίχθηκε σε έναν κοινωνικό ύμνο, με τα ζευγάρια να το υιοθετούν και για γάμους. Μέσα σε ένα μόνο χρόνο, τα αδέλφια εξασφάλισαν αυτό που άλλοι κυνηγούν μια ζωή. Επιτυχίες που έφτασαν στην κορυφή των charts, γεμάτες αρένες και βραβεία Grammy, συμπεριλαμβανομένου του βραβείου καλύτερου νέου καλλιτέχνη το 1971. Ωστόσο, σχηματίζονταν ρήγματα. Η εσωστρεφής Karen έβρισκε παρηγοριά πίσω από το σετ τυμπάνων Ludwig. Καλυμμένη από κύμβαλα, ένιωθε ασφαλής, αλλά οι θεατές απαιτούσαν μια καθαρή εικόνα της τραγουδίστριας. Οι κριτικοί επέκριναν την έλλειψη ενός οπτικού κεντρικού κομματιού, οθώντας τη διοίκηση να αναγκάσει την Karen να αποχωρήσει από τα τύμπανα. Μέχρι το 1972, το παίξιμό της στα τύμπανα περιορίστηκε σε σύντομα τμήματα, αναγκάζοντάς την να στέκεται ευάλωτη μπροστά σε ένα μικρόφωνο. Σε συνεντεύξεις της ομολόγησε «Θεωρώ τον εαυτό μου ντράμερ που τραγουδάει». Ωστόσο αυτή η περσόνα άρχισε να απογυμνώνεται. Η φήμη επιδίνωσε επίσης τις ενδοοικογενειακές τριβές. Παρόλο που τα φωνητικά της Karen ήταν η κινητήρια δύναμη του θριάμβου τους, η Agnes διατήρησε την ευνοϊκή της στάση απέναντι στον Ρίτσαρντ. Υποστήριξε φωναχτά τις λαμπρές ενορχιστρώσεις του, ενώ περιθωριοποίησε τη συμβολή της κόρης της. Στην ένταση προσθέθηκε και η έντονη τελειομανία του Ρίτσαρντ. Υπαγόρευε μουσικές επιλογές, επιμελούνταν τις φωνητικές ενορχιστρώσεις και όριζε ένα εξαντλητικό πρόγραμμα. Μόνο το 1973 πραγματοποίησαν 174 ζωντανές εμφανίσεις, ηχογράφησαν ένα άλμπουμ και πρωταγωνίστησαν σε τηλεοπτικές εκπομπές. Εντελώς εξαντλημένη, η Karen ένιωθε απογυμνωμένη από κάθε κίνητρο, υποβιβασμένη σε μια ευχάριστη φυσιογνωμία αντί για μια ολοκληρωμένη καλλιτέχνη. Καθώς η ασθένειά της επιδεινωνόταν, οι σόλο φιλοδοξίες της απογειώθηκαν για λίγο. Μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 1970, η επιδεινούμενη υγεία της Karen δεν μπορούσε πλέον να αγνοηθεί στις ζωντανές εμφανίσεις. Οι συμμετέχοντες στις συναυλίες έψαχναν με ενθουσιασμό για το αδυνατισμένο της σώμα. Το 1975 το ντουέτο ακύρωσε απότομα μια εκτεταμένη ευρωπαϊκή περιοδεία. Ενώ η επίσημη εξήγηση επικαλέστηκε κόπωση, τα μέλη του στενού κύκλου γνώριζαν ότι της έλειπε η σωματική δύναμη για να εμφανιστεί. Με βάρος μόλις 44 κιλά, το να παραμείνει όρθια για μια συναυλία ήταν ένας αγώνας. Τα ταμπλόιντ διατύπωσαν θεωρίες για τον καρκίνο, καθώς η νευρική ανορεξία ήταν σε μεγάλο βαθμό παραγνωρισμένη, τυλιγμένη στην άγνοια και το στίγμα. Παρά την παρακμή της σωματικής κατάστασης, οι έπαινοι για το ταλέντο της συνεχίστηκαν. Κατά τη διάρκεια της μουσικής δημοσκόπησης του Playboy το 1975, η Karen στέφθηκε απροσδόκητα η 10η καλύτερη ντράμερ παγκοσμίως, πάνω από τον John Bonham των Led Zeppelin.
Εξοργισμένη, η Bonham υποτίθεται ότι γελιοποίησε το αποτέλεσμα. Παρόλα αυτά, αυτό αντιπροσώπευε έναν μνημιώδη θρίαμβο για τις γυναίκες μουσικούς. Μια γυναίκα που συστηματικά απομακρύνθηκε από τα τύμπανά της εξακολουθούσε να γιορτάζεται σε μια ανδροκρατούμενη αρένα. Η Κάρεν αστιεύτηκε ταπεινά. «Ελπίζω να μην είναι πολύ αναστατωμένος. Λατρεύω τους Led Zeppelin». Εσωτερικά, η βράβευση χρησίμευσε ως μια πικρή υπενθύμηση της χαμένης ελευθερίας της να παίζει το αγαπημένο της όργανο. Μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας, η τοξική οικογενειακή δυναμική βάθινε τον πόνο της. Όταν ζήτησε επαγγελματική βοήθεια στις αρχές της δεκαετίας του 1980, ο θεραπευτής Στίβεν Λέβενκρον ζήτησε από τους γονείς της να συμμετάσχουν σε μία συνεδρία. Ο Ρίτσαρντ κατάφερε να εκφράσει την αγάπη του για την αδερφή του. Ωστόσο, όταν έφτασε η στιγμή για την Άγνες να προσφέρει την επιβεβαίωση που η Κάρεν αναζητούσε απεγνωσμένα, παρέμεινε σιωπηλή, ακόμη και με την κόρη της να πεθαίνει ορατά. Ο Ρίτσαρντ αργότερα ομολόγησε ότι αυτή η αποτυχία τον βασάνιζε. Περιτριγυρισμένη από προσωπικές μάχες, η Κάρεν επιθυμούσε βαθιά αυτονομία. Όταν ο Ρίτσαρντ μπήκε σε κέντρο αποτοξίνωσης το 1979 για μια εξαρτημένη από το Quaalude, η Κάρεν χρησιμοποίησε το διάλειμμα για να δημιουργήσει έναν σόλο δίσκο. Μετακομίζοντας στη Νέα Υόρκη, συνεργάστηκε με τον Phil Ramone, γνωστό για την παραγωγή των Paul Simon και Billy Joel. Οι ηχογραφήσεις ήταν ηλεκτρικές. Η Κάρεν εξερεύνησε τις δίσκο μπαλάντες και τις μελωδίες με jazz, προσφέροντας αισθησιακούς στίχους που τόνιζαν μια ώριμη πτυχή της καλλιτεχνίας της. Η διασκευή της στο Still Crazy After All These Years γοήτευσε τόσο πολύ τον Paul Simon που προσάρμοσε έναν στίχο για την ερμηνεία της. Για πρώτη φορά η Κάρεν υπαγόρευσε την δημιουργική της κατεύθυνση χωρίς την επίβλεψη του Ρίτσαρντ. Οι φίλοι που είδαν σε προεπισκόπηση τα κομμάτια έμειναν άναυδοι, αποκαλώντας το πιο σίγουρο έργο της. Εκστασιασμένη, η Κάρεν σκέφτηκε να μετακομίσει μόνιμα στη Νέα Υόρκη για να ξεφύγει από το καταπιεστικό σπίτι της στο Ντάουνι. Δυστυχώς, η παρουσίαση του δίσκου στον Ρίτσαρντ και στα στελέχη της A και M στις αρχές του 1980 αποδείχθηκε καταστροφική. Μόλις είχε απολυθεί, ο Ρίτσαρντ αντιλήφθηκε το έργο ως προδοσία. Ο Herb Alpert το θεώρησε μη κυκλοφορήσιμο. Παρά τις διθυραβικές κριτικές της βιομηχανίας, η δισκογραφική εταιρεία το απέρριψε. Η Κάρεν τιμωρήθηκε με $400,000 για έξοδα παραγωγής, τα οποία αφαιρέθηκαν από τα μελλοντικά κέρδη των Carpenters. Ένας απατηλός γάμος επιτάχυνε την τελική της καθοδική πορεία. Ακριβώς τη στιγμή που τα όνειρά της για μοναχική ζωή κατέρευσαν, η Κάρεν πίστεψε ότι είχε βρει την ερωτική ευτυχία. Τον Ιούνιο του 1980 γνώρισε τον Τόμας Τζέιμς Μπάρις, έναν κατασκευαστή ακινήτων 9 χρόνια μεγαλύτερό της. Χαρισματικός και κομψός, φαινόταν να της προσφέρει τη σταθερότητα που χρειαζόταν. Ο αραβώνας τους ανακοινώθηκε μέσα σε 2 μήνες, σοκάροντας τους πιο στενούς της φίλους. Έχοντας διαρκώς φαντασιωθεί τον γάμο και τα παιδιά, η Κάρεν έπεισε τον εαυτό της ότι ο Μπάρις θα της παρήχε την οικογενειακή ευδαιμονία που λαχταρούσε μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας. Ένας πλούσιος γάμος είχε προγραμματιστεί για τις 31 Αυγούστου 1980 στο ξενοδοχείο Beverly Hills. Επιφανειακά έμοιαζε με παραμύθι. Ωστόσο, λίγες μέρες πριν από την τελετή, η Κάρεν ανακάλυψε μια σπαρακτική αλήθεια. Η Μπάρις είχε υποβληθεί στο παρελθόν σε αγγιεκτομή και δεν είχε καμία πρόθεση να την αναιρέσει. Για μια γυναίκα που απεγνωσμένα ήθελε παιδιά, αυτό ήταν καταστροφικό. Προσέγγισε τη μητέρα της για υποστήριξη, αλλά η Άγνες δεν της προσέφερε καμία. Επειδή στάλθηκαν προσκλήσεις και διακυβευόταν η φήμη της οικογένειας, η Άγνες φέρεται να διέταξε. Έστρωσε στο κρεβάτι σου, ξάπλωσε μέσα. Χωρίς καμία οικογενειακή υποστήριξη, η συντετριμμένη Κάρεν περπάτησε στον διάδρομο. Η ένωση κατέρευσε γρήγορα. Ο Μπάρις δεν ήταν οικονομικά ασφαλής. Στην πραγματικότητα ασφικτιούσε από τα χρέη. Άρχισε να αποσπάει υπέρογκα ποσά χρημάτων από την Κάρεν. $35,000 εδώ, $50,000 εκεί, μειώνοντας τον πλούτο που είχε συσσωρεύσει μέσα από χρόνια ηχογραφήσεων. Στα δείπνα φορούσε συχνά σκούρα γυαλιά ηλίου για να κρύψει τα δάκρυά της. Οι φίλοι τη θυμούνταν να κλαίει ανοιχτά, τρομοκρατημένη που θα επέστρεφε σπίτι. Ο Μπάρις χλέβαζε σκληρά το εύθραυστο σώμα της, αποκαλώντας την σακούλα με κόκαλα και ισχυριζόμενος ότι δεν ήταν αξιαγάπητη.
Αυτή η κακοποίηση επιδίνωσε σοβαρά την ασθένειά της. Μέχρι το 1981 η υγεία της Κάρεν είχε επιδεινωθεί. Έπαιρνε πάνω από 90 καθαρτικά καθημερινά σε συνδυασμό με φάρμακα για τον θηροειδή που λάμβανε με ψεύτικο όνομα για να ενισχύσει τεχνητά τον μεταβολισμό της. Το βάρος της έπεσε κατακόρυφα στο συγκλονιστικό ποσό των 32 κιλών. Παραδεχόμενη στον αδελφό της ότι χρειαζόταν βοήθεια, τελικά ζήτησε θεραπεία από τον ψυχοθεραπευτή Στίβεν Λέβενκρον στη Νέα Υόρκη. Εκεί προσπάθησε να καταπολεμήσει άμεσα την διατροφική της διαταραχή, με τον Λέβενκρον να κατασχέει ακόμη και τα φάρμακά της που είχε καταχραστεί. Η πρόοδος ήταν βασανιστικά αργή. Η τεράστια πίεση για γρήγορη ανάρρωση και επανέναρξη των εμφανίσεων την βάραινε πολύ. Αναζητούσε απεγνωσμένα άμεση θεραπεία, αλλά δεν υπήρχε. Τον Σεπτέμβριο του 1982 η Κάρεν νοσηλεύτηκε στο νοσοκομείο Λένοξ Χιλ. Οι γιατροί της χορήγησαν ενδοφλέβια διατροφή με αποτέλεσμα να πάρει 15 κιλά σε διάστημα αρκετών εβδομάδων. Ωστόσο, αυτή η ξαφνική αύξηση βάρους άσκησε θανάσιμη πίεση στην εξασθενημένη καρδιά της. Κατά τη διάρκεια των τελευταίων εβδομάδων της ζωής της, η Κάρεν φαινόταν να στρίβει σε μια στροφή. Στις 17 Δεκεμβρίου 1982 τραγούδισε χριστουγεννιάτικα κάλαντα για τα βαφτιστήρια της και τους συμμαθητές τους στο σχολείο Buckley στο Sherman Oaks. Αυτή ήταν η απόλυτη παράστασή της. Στις 11 Ιανουαρίου 1983 παρευρέθηκε στον εορτασμό της 25ης επετείου των βραβείων Grammy. Φίλοι της, όπως η Dionne Warwick, παρατήρησαν ότι παρά την ευθραυστότητά της, η Κάρεν ακτινοβολούσε μια ασυνήθιστη ζωντάνια. Γελώντας και χαμογελώντας αστιεύτηκε μάλιστα. «Κοιτάξτε με, έχω γάιδαρο». Αυτό της πρόσφερε μια αχτίδα ελπίδας. Την 1η Φεβρουαρίου επισκέφτηκε τον Ρίτσαρντ, συζητώντας με ενθουσιασμό τα μελλοντικά σχέδια των Carpenters και τις πιθανές περιοδίες τους. Δυστυχώς, αυτή η εύθραυστη ισορροπία διαλύθηκε 3 μέρες αργότερα, το πρωί της 4ης Φεβρουαρίου 1983. Ενώ ετοιμαζόταν να υπογράψει τα έγγραφα διαζυγίου στην κατοικία των γονιών της στο Ντάουνι, η Κάρεν κατέρρευσε μέσα σε ένα γκαρνταρόμπα. Οι διασώστες ανακάλυψαν ότι η καρδιά της χτυπούσε μόλις 6 φορές το λεπτό. Μεταφέρθηκε εσπευσμένα στο κοινοτικό νοσοκομείο Ντάουνι, όπου διαπιστώθηκε ο θάνατός της στις 9:51 π.Μ. Ήταν μόλις 32 ετών. Η κηδεία της, που πραγματοποιήθηκε στις 8 Φεβρουαρίου στην Ενωμένη Μεθοδιστική Εκκλησία του Ντάουνι, προσέλκυσε σχεδόν 1.000 πενθούντες, συμπεριλαμβανομένων των Ολίβια Νιούτον-Τζον, Πέτουλα Κλάρκ και Dionne Warwick. Ο εν διαστάσης σύζυγός της, Τόμας Μπάρις, έριξε τη βέρα του στο φέρετρό της. Η Κάρεν θαύτηκε στο Forest Lawn Memorial Park στο Cypress της Καλιφόρνια και τελικά επανενταφίστηκε δίπλα στους γονείς της στο Westlake Village. Η νεκροψία επιβεβαίωσε τη ζωφερή πραγματικότητα. Πέθανε από καρδιακή ανεπάρκεια που προκλήθηκε από καρδιοτοξικότητα εμετίνης ως αποτέλεσμα ετών ανορεξίας και κατάχρησης ΙΠΕΚΑΚ. Για το Ρίτσαρντ η απώλεια ήταν απολύτως συντριπτική. Είχε σταθεί πιστά δίπλα της από την πρώτη τους πρόβα μέχρι την τελική τους συζήτηση. Σε επόμενες συνεντεύξεις ομολόγησε ότι αναγνώριζε τα προειδοποιητικά σημάδια, αλλά ένιωθε εντελώς ανίσχυρος να τα σταματήσει. Περιέγραψε με πόνο τη συνεδρία θεραπείας, όπου εξέφρασε την αγάπη του σε αντίθεση με τη σιωπή της μητέρας τους. Θυμήθηκε επίσης την Κάρεν που τον πίεζε να ξεπεράσει τον εθισμό του, παρόλο που αρνιόταν στεναρά τις δικές της θανατηφόρες συνήθειες. Το να πλοηγηθεί στη ζωή χωρίς αυτήν, εξέφρασε, ήταν σαν να έχανε ένα κομμάτι της ψυχής του. Παρ' όλα αυτά, ο Ρίτσαρντ αφιέρωσε τη ζωή του στη διαφύλαξη της κληρονομιάς της. Επεξεργάστηκε ξανά τις ηχογραφήσεις τους, κυκλοφόρησε συλλογές και τελικά ενέκρινε τη δημόσια κυκλοφορία του solo άλμπουμ της Κάρεν το 1996. Το project που ονόμαζε με αγάπη «Ο δίσκος τους» με τον Φιλ Ραμόν έγινε ένα γλυκόπικρο παράθυρο σε αυτό που θα μπορούσε να είχε συμβεί. Ακόμα και τώρα η φωνή της αποτελεί μία από τις πιο αγαπημένες στην ιστορία της μουσικής. Ζεστή, στοιχειωτική και αξέχαστη,
Ωστόσο για τον Ρίτσαρντ κάθε μελωδία κουβαλάει τόσο υπερηφάνεια όσο και αγωνία. Κρυμμένη κάτω από τις αρμονίες ήταν μια αδερφή που δεν μπορούσε να σώσει και το ήσυχο βάρος που επομιζόταν για δεκαετίες προερχόταν από μια θλίψη τόσο βαθιά που δεν μπορούσε να περιγραφεί με λόγια. Η μουσική των Carpenters συνεχίζει να αγγίζει εκατομμύρια, αλλά η γνήσια ιστορία της Κάρεν είναι πολύ πιο σπαρακτική από ό,τι είχε ποτέ συνειδητοποιήσει το κοινό. Ο Ρίτσαρντ έχει επιτέλους φωτίσει την αλήθεια, όχι μόνο όσον αφορά την υπέροχη φωνή της, αλλά και τα βαθιά της βάσανα. Ποιο κομμάτι των Carpenters σας συγκινεί περισσότερο? Κοινοποιήστε το στα σχόλια παρακάτω και μην ξεχάσετε να εγγραφείτε για περισσότερες κρυφές τραγωδίες στην ιστορία της μουσικής.